Το ζήτημα της ανταγωνιστικότητας, όπως το παρουσιάζει ο κ. Τσακλόγλου, συμφωνώ απολύτως ότι το πρόβλημά μας είναι ότι δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε. Το θέμα τώρα είναι να ψάξουμε τι είναι εκείνο που μας κάνει να μην ανταγωνιζόμαστε. Γιατί δηλαδή, απλοϊκά, στο σούπερ μάρκετ κυκλοφορεί μπρόκολο εισαγόμενο. Μπρόκολο, δηλαδή το πιο κοινό προϊόν, το οποίο βγαίνει στη Δήβα, ας πούμε, γιατί, mm-hmm. γιατί έρχεται και εισαγόμενο και πουλιέται φθηνότερο από το δικό μας. Γι' αυτό υπάρχει. Από χώρες ευρωπαϊκές που τηρούν τους ευρωπαϊκούς κανόνες, συνεπώς δεν υπάρχουν μυστικά κόλπα, όπως μπορεί να υπήρχαν, ξέρω εγώ, από άλλες χώρες. Παρά τα αυτά, μπορεί το μπρόκολο της Ιταλίας να είναι φθηνότερο εδώ, στο πιο απλό προϊόν. Το ίδιο ισχύει για τα λεμόνια, για τα σκόρδα. Απλώς λίγη παρατηρητικότητα χρειάζεται για να το διαπιστώσετε αυτό. Το ερώτημα λοιπόν είναι τελείως στη βάση του. Κάτι φταίει. Τι φταίει που ο Έλληνας παραγωγός βγάζει προϊόντα πολύ ακριβότερο. Τώρα, αναπόφευκτα, μας πάτε, κύριε Μάνο, και στο θέμα των επενδύσεων. Γιατί και εκεί φαίνεται ότι είναι αντικίνητρο για τοποθετήσεις στη χώρα, η πολυπλοκότητα του μηχανισμού. Πάλι όμως θέλω να σας κραγεί, δεν θα σας αφήσω να φύγετε. Και ίσως και οι κύριοι θέλουν να συμμετάσχουν σε αυτό. Λέω, τι συμβαίνει με τον μπρόκολο. Θέλει μια εξήγηση. Πείτε μας τι συμβαίνει, το ξέρουμε, το έχουμε καταλάβει. Λέω κάτι, γιατί είναι ακριβώς, δεν το ξέρω. Κύριε Τσακλόγλου, το ξέρετε, εσείς ως διαπραγματευτής το είχατε εντοπίσει το πρόβλημα του μπρόκολου, που δεν είναι το πρόβλημα του μπρόκολου, αν το ονομάσουμε. Σίγουρα τον μπρόκολο, σαν τέτοιο σίγουρα δεν το είχα αντιμετωπίσει.